Τη μία μου πήρε τόση αυτό. Έφτασε μάτροπο και έρχεται ένας από τα δύο σπίτια. Γράνα δεν πήραξα, τίποτα δεν πήραξα και έβαλα τους πασάλους. Οι πασάλοι ήτανε απάνω στον δρόμο με τσιμέντο και ήτανε παλιοί. Τους αντικατέστησαμε ωραίος να γίνει μια πρωτοβουλία. Νομίζω ότι έκανα παράβαση. Κάμε απάνω να γίνεται ένα μπαρτάκι. Τι θα μου κάνει. Θα με δικάσει 10 ημέρες. Θα με δικάσει 10 ημέρες, θα πληρώσω μου κλάσει αρχή. Κάτι λες. Αλλά εδώ θα γερανίσει κόλος. Εδώ θα γερανίσει κόλος. Τι ψάχνει το χωριό τώρα με το θέμα το δικό σου Το χωριό φταίει. Γιατί να στα πω γιατί δεν το χωριό. Γιατί δεν έκανε του Χαλίκη τα βάλει στον παπά. Γιατί είπα προηγουμένως. Όποιος μου πείτε στον παπά θα του γαμίσει η Παναγία. Άκου μου λες τώρα. Θέλω να σου πω κάτι με την Μητράκη. Γίνει γενικό. Θα πας αύριο στον παπά, να του πεις, ο Γιώργης Νιόνιος, θα πάει, θα το πάει στην Πολοβολία και τα σπίτια του της φτιάξεις και δεν θα κάνει. Θα μάθω από δύο λιτές του να πάρουμε και την αστυνομία, δεν ξέρει την αστυνομία τόσο εδώ. Και πάρει τηλέφωνο στην αστυνομία να τελειώσει το θέμα εδώ. Γιατί το μόνο που θα πετύχει είναι να το πάει στο δικαστήριο ένα, να πάει στο δικαστήριο κι άλλους και όλα αυτά ο ηθικός αυτούργος είσαι εσύ. Τι νόημα έχει πέσου να πάρει τώρα να βγάλει άδεια να πάρει το πίσω ότι έχεις Περίμενα να πούμε τώρα μερικά πράγματα. Ο παπάς, η αστυνομία, προφανώς αν θα το έκανε εμείς, θα το έκανε για την η πολυοδομική παράβαση είναι δύο. Το ένα είναι η μάντρα και το άλλο είναι ότι έβαλε χωρίς να έχει άδεια. Αυτές είναι οι δύο πολυοδομικές παραβάσεις. Έλα μόνο Ιταλία. Στη Γάνα δεν υπάρχει κανένα θέμα. Ως προς τη Γάνα έχει να κάνει με την κοινότητα. Το πατέρα μου δηλαδή είναι το δήμαρχο. Εμένα έβαλα τους πασάλους, έριξα, δεν μου λες πόσοι άλλοι έχουν χτίσει και έχουν κάνει αυτό. Λοιπόν, αυτό τα ακόμα την κολλιά αυτό το γυμνάσιο. Χίλι, ένας εγώ και χίλι ένας. Είσαι λάθος. Κάμε το έτσι, τι να σου πω. Τι να το κάνω, γιατί δεν μου λες, Δεν πρέπει να το κάνεις έτσι. να σας απαντήσω, δε. Όταν το παιδί το δίγαε παράνομα, με αυτοκίνητα, με τότε. Εάν δεν πήγαινα εγώ και έλεγα της αστυνομίας και σου έλεγα πιάστε με, μου το έφερα πάνω, δεν έχει άδεια, δεν έχει δίπλωμα, θα έλεγες παλιαθροπέας ο Γιώργος Νιόνιος. Και εγώ δεν λέω τίποτα. Έτσι θα έλεγες. Σου λέει κανένας ότι έχεις άδικο. Σου είπα εγώ ότι έχεις άδικο. Απλά σου λέω εγώ το έχεις αυτό. Αυτά είναι τα δύο πράγματα που λέω. Τώρα ως προς τη... Γιατί σου είπε η αστυνομία για τη Γράνα τίποτα, σου είπε κανένα για τη Γράνα. Δεν είπε τώρα, τι λέει για τη Γράνα. Έτσι το πήγε αυτό. Δεν μου λες. Όταν έρχεται ο Μπακ και του λέει Γιώργη, και κάπου να μην ρετήσεις, του λέει είναι παράβαση και η αστυνομία δεν θα σε αφήσει. Για να ρώτησε και μετά. Στο παραπούν. Τι λες σου. Ρε παιδάκι μου, γιατί να κατέβεις τις ξέρεις υποθέσεις, εσύ έχεις ένα δικό σου θέμα. Θα πρέπει να βγάλεις την άδειά σου και τελειώνει το θέμα και λήξει το θέμα. Κοιτάξτε τώρα, ο ένας, ο άλλος, το χωριό που ρεντάει, που χέζει, αν έχει άδεια, αν έχουν ανοίξει γούβες, αν έχουν ανοίξει τέρμες. Παπα, τι θέλεις πες από μένα, τι θέλεις. Να πάω να πάω άδεια. Αυτό είναι το πράγμα. Θέλεις να πληρώσω 500 ευρώ. Έλα ρε μαλάκα. Γιατί είναι πάτρο. Ιταλία. Γιατί είναι πάτρο. Γιατί δεν πω και να μην το επιτρούτος. Αυτός έχει άλλη δουλειά. Έχει κανένα χωράκι. Να το πούνε τόσοι άλλοι. Γιατί έκανες άδεια εκεί πέρα. Γιατί είναι δουλειά. Δεν βράζω και τα χαρτίκια. Γιατί αύριο θα του πούνε όλοι. Όλοι που λένε παπά. Θα το πούμε μπράβο όταν θα πει. Να λένε οι άλλοι για θέμα που αφορά εσένα. Τι θέλεις, υπερασπιστές θέλεις. Δεν θα υποστηρίζει κανένα. Δεν μου χρειάζεται. Υποστηρίζει την άβρα σου. Δεν μου χρειάζεται. Εγώ να μην με κατακρίνω. Τι να κάνεις τώρα. Μα όλοι που το λέμε ότι έχει δίκιο. Τι νόημα έχει. Εσένα σε ικανοποιεί να το πει στον παπά. Δεν έχεις δίκιο. Το γίνεις το πρόβλημα. Έτσι. Το γίνεις έτσι. Μην μου χύσεις τα τεράβια.
Να του ψήσω, εγώ σου λέω ποια είναι η λύση. Δεν είναι Η λύση είναι, του λες με ωραίο τρόπο, παπά, τι θέλεις από μένα. Τι θέλεις από μένα, πες. Θα πάω να κάνω 500 ευρώ να πληρώσω την αλήθεια. Αυτή είναι η λύση. Και εκεί να του πεις πάνω στη συζήτηση. Εσύ όταν έχεις το σπίτι έβγαλες άδεια. Το ξέρω. Τι θέλεις από μένα, πες. Να πάω να βγάλω άδεια. Δεν πήρα κανένας χωράφι. Δεν σου πήρα κανένα χωράφι. Ωραία πράγματα, ήρεμα. Να είδες θα σου απαντήσω. Έχουμε, σου πήρα κάτι. Πήγα στο δωρό. Μα λες, λες πράγματα. Λες πράγματα. Δεν στέκουν. Μα είπα τα λέω, όταν το κάνεις αυτό παλαιοχροπές. Όχι, δεν πάει να κάνει βαντόπραγο. Τι το τι θα την πρέκε βρε. Ίσα, δεν θα αναφέρω κάτι άλλο. Θα σου κάνω, δεν πάει που να Εγώ τι σου έκανα. Του λέω εγώ τίποτα. Άμα στα πόνες εσύ εγώ το κάνω εγώ. δεν γιατί υποστηρίζει μια ζωή τον παπά. Γελάω, Υποστηρίζει τον παπά. Τι είπαμε ότι έκανε καλά, ρε. Τι υποστηρίζει, τι να κάνω πρώτο το παρελθόν. μια ζωή υποστηρίζει τον παπά. Είναι τα τώρα ο παπάς. Όλοι υποστηρίζει τον παπά. Εγώ τον βρήκα με τη βαριά και του είπα πήρα τη βαριά από τα χέρια και το πιάσα του. Μα θα το ένιωθα τώρα εκείνη την ώρα, άμα τον απειλούσε και του έλεγε έλα εδώ. Θέλεις να βγάλω άλλη. Το πάρε. Τι του Δεν ρωτάς το μίτσο. Τι του πες. Στην τάπα. Ποια γράνα σου βγει. Όχι πια γράνα. Το σπίτι που έχεις βγάλει για εισάδια. Στην τάπα. Δεν του το Πάμε κύριε αστυνόμια πες από κάτω στο σπίτι. Πάμε από κάτω στο σπίτι να μην δούμε εδώ εγκιάδια. Που θέλει να βγάλω κομμάτι για τα μπαλούζια. Πάμε από κάτω. Μπράτ θα είχαν σαν πέρα και θα κρυμόταν. Όπως έκανε με τον κόσμο. Τότε δεν έγινε. Ο αστυνόμος ήρθε πριν και την παράβαση. Αυτά κάνει να δουλειά. Γιατί κάτι κάνει. Εξαιτίας του παπά. Να πάει αύριο εδώ και να του πει. Ο Γεωρινιώνιος θα σε πάει για τα αρχίδια που έχει φτιάξει. Και στον πύργο. Και εδώ θα σε πάει στο δικαστήριο. Έτσι θα του πει. Σταμάτα τον βιολί. Πες του. Πάρε την αστυνομία τηλέφωνο να σταματήσει τον βιολί. Γιατί θα πάει να σου ρίξει ο κόλος του. Θα σου ρίξει ο κόλος του. Τώρα το άλλο, εγώ τώρα δεν μπορώ να το συνάδελφο. Δεν ξέρω τι είναι το θέμα ότι είναι αυτό το αδείγμα, θα πάει το έτσι. Να συμφωνήσει αυτό. Αλλά εμείς αυτόν δεν έχει πρόβλημα. Άμα ο παπάς του πει, παππούλη σταματάμε, ήρθαμε εδώ, εντάξει. Δεν ξέρω αν έχει πρόβλημα. Εντάξει, τώρα στα δικαστήρια. Δεν είναι μια διαφορά που βρει. Δεν είναι μια διαφορά δεν σε κατακρίνει. Είναι κατάκριση. Δεν μου λες καλή γιατί είσαι που είναι εγκέφαλο. Όταν το πατέρα σου κατέβασε από το ψατήριο, τι είπε τούτος, τι είπε εκείνος. Τίποτα. Λοιπόν, γι' αυτό θα σε κάνω εγώ να είπαμε, είπαμε ότι παπάς κακός το έκανε άτυπο και δεν έπρεπε να το κάνει. Πήγε ο Παναγιωτάκος και ανέβηκε απάνω και λέει όλοι μάρτυρες, όχι δεν πήγα καθόλου. Γιατί τι κάνω όταν τον γιατί σε δεν γίνεται λες ότι του είπαμε μπράβο, το έκανε. Τι να κάνω να το δώσουμε να το κάνουμε στις πουγιές. Εκκλησία τώρα δεν είναι κανέναν. Να πεις έτσι μειώσαμε κανέναν. Έτσι, έστω και τα βασάλια τα οποία στραβάει και με παραγγέλνει. Μην το με μπράβο ποτέ. Για να μην είναι αυτός. Δεν πού τα πέτσα που έλυσα. Για πέτω έλυσα. Το ξυλώνω στο πετώ και τα βαγόησα. Θα στηρίξει τον παπά, να τον πίσω. Πήρα τον πατέρα μου, τον έβγαλα έξω, τελείωσε το θέμα. Σου είπε κανένα που πήγε σαν άδικο. Ή ο πατέρας του άδικο. Σου είπε κανένα τι να κάνει να βλαβώσει τον παπά στην ποινιά. Δεν με ενδιαφέρει. Δεν με ενδιαφέρει. Όχι προσωπικά, δεν με ενδιαφέρει το χωριό της θα πει. Γιατί εγώ εκείνη την ώρα θέλω να σας πω ότι έπρεπε να αποφύγω μια σύγκριση. Και μια σύγκριση. Το χώρο είναι ιερό. Ο παπάς που δεν σέβεται την ιεροσύνη του, δεν σέβεται ο χώρος είναι ιερός. Όταν δεν σέβεται τον ιερό χώρο και είσαι και ιερέας, τι να κουβεντιάσω. Θα περιμένω εγώ τώρα από την Βασίλωνα και από την Πέστρανα να μου πει, να του πει τον παπά. Τι κάνεις στον παπά. Από τον Βασίλωνα και από την Πέστρανα που ήρθες εδώ να περιμένω. Όχι. Έρχεται πρώτα λέει του Αλβανού.
Σου λέω Αλβανός, θα το ζητήσεις. Και δεν μου μιλάς εσύ. Θα το ζητήσεις. Το πήγε στην Γράνα μου, λέτε με, ποια Γράνα. Έρχεται μετά, μου λέει Κυριό κατοικήσει. Ποια Γράνα ρε παπά. Πες μου αν είχα κανένα Γράνα, εγώ να συλλογήσω κανένα Γράνα. Τη Γράνα την έκοψε ο Καντάρας και την έκανε εκεί. Για να μην λες τώρα. Δεν μίλησα. Αυτό δεν σου πήρε κανένα. Και έφτανα πρόσθετη. Και έφτασε να έρθει και το γάμο. Δάσκαλα στην ομοναδία μαζί. Όπως δεν έφερε για τη γάνα, είτε ο αστυνόμος θα... Κάστε ρε μαλάκι, θα γαμηθείτε. Για τα φασάλια, τα φασάλια του. Ποιο. Αυτούς εδώ. Εσείς. Φασάλια του. Αλλά ή μόνο για τη γράνα σου λέει. Για τη γράνα. Άρα τη γράνα. Είναι σχέδια με παπάδια. Άρα κάνουμε με την ξέρτη μιλά. Είναι παραβάση για δεν έχει άδεια. Εκεί το πήγα. Άρα κάτω το πιζάρω το δάκι. Και τώρα θα λέει το γαλάκι. Τα είδα, τα είδα. Τον αγρό έχει 2.000 πόσο τον πληρώσει Ξέρανε για τον όθωνα φέρανε την Πουγάκο. Θα μας πόνται όλοι. Τώρα... και όχι μόνο αυτό, είσαι γενικός αυτούργος όλης αυτής της αναγκομπούλας που έγινε στο χωριό. Είσαι νούμερο 2, πώς θα λένε και να την πάρει άμα πώς θα λένε την πάρει. Πρέπει να αφήσει αυτό το εντάξει και εδώ. Άμα πάει στο δικαστήριο και τη σφυρίξουνε του βαρμοπέι. Εκεί με τον πατέρα σου που του λέγει εγώ στο δικαστήριο και ο πατέρας σου το λέγει. Ξέρετε τι έκανε. Το ίδιο που έκανε στον πατέρα μου το έκανε σε ένα βαρμοπέο ψάρο. Τι είπες του λέει παπά εσύ του λέει ότι μαλλίκη να μου πεις εμένα. Το λες πότε. Και να μην αργία. Το δίκιο πέφερε. Τας. Πες το κεφάλι. Καθόμαστε έλεγα λίγο μέσα στο ρίνο. Τα κόστα. Το κάνει αυτό και αυτό κάνει. Δηλαδή, άμα πήγαινε στον δεσπότη πατέρα μου και του έλεγε με κατέβασε και με τους μάρτυρες, θα τον άφηνε να μην τον χάριζε. Θα τον του μπάνια δεν Τον άφηνε το γέννη και λέει μην του κάνει. Μούζωτε. Μούζωτε. Αλλά με βλακίες. Μεγάλες βλακίες. Θα έχανα παπάς 2.000 ευρώ και κάτι θα σωνόμουν. Εγώ θα είχα μια ικανοποίηση μεγάλη ότι τον ετοιμόρησε. Δεν είναι έτσι τα πράγματα. Κόβουμε του σάκι του σπιράδες. Του σάκι του σπιράδες. Το χωράφι δεν είναι. Και αφήσαμε μας να λένε ναι. Γιατί να πει. Και του πάρτα του να τα πάει και πάνω. Δεν μας άφηνε. Και ήφερα την αστυνομία. Και η αστυνομία. Τι θέλατε ρε. Αφήνα και στο γύρο. Να πάω να βγάλω άλλο. Και θα κάνω. Μετά του κότσι που θα του έκανε επίδοση εμπριζόταν. Πάμε να περάσει ο Αντζέ και τον. Έχετε να χαθείτε τα πολιτικά. Αγαπούμε. Για αυτό σας λέω. Νομίζεις εδώ υπεύθυνος είσαι Μίτσο. Όχι όταν θα πεις την κουβέντα. Και όταν όμως κάνεις το κορόιδο, ευχαριστές. Τι το κορόιδο να κάνω ρε μακάρι. Τι να κάνω εγώ να πάω στα κομμάτια του μπαμπά. Να πάω στα κομμάτια του μπαμπά. Σου λέω ότι έχει δίκιο. Τι άλλο θα πω. Έχει κάνει τόσες και τόσες τραγουδουλιές. Θεωρεί ότι κάποιος δεν την υποστηρίξει. Γιατί τις κάνει αυτά. Έχει πρόβλημα. Σου το λέει. Το λέει τα δικά. Το λες, αλλά πρέπει να την πράξει. Είναι μονάς. Κάθεται, επιτρέπεται τώρα να κάθεται η πόρτα πάνω σε εκκλησία. Κατέβουν τα φίδια μέσα. Έτσι δηλαδή, όταν μου λέει να πάω εγώ τι θέμα να κάνω. Όταν ήταν ο Βιτοπούλης Ναι, θέλαμε να ρίξουμε το δρόμο σας. Και τον έχουμε τώρα και πέρα τα φίδια μέσα. Και το ξέρω το λέγω, άντε δεν είναι.